Θα υποβάλει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πρόταση για επιστροφή στο Σύνταγμα του 60 στη Νέα Υόρκη κατά τη συνάντησή του με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ και άλλους αξιωματούχους. Αγαπητοί μου, δεν είμαι κυβερνητικός εκπρόσωπος. Όμως γνωρίζω πάρα πολύ καλά αυτό που για χρόνια τόσο ο πρόεδρος Αναστασιάδης όσο και η παράταξή μας είχαμε μια μεγάλη εθνική έγνοια. Ότι η παρούσα κατάσταση δεν είναι βιώσιμη και πρέπει να επιδιώξουμε να βρούμε λύση με βάση τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών διαφορετικά. Κινδυνεύουμε και το είπε πολλές φορές ο Νίκος Αναστασιάδης να είναι αφέντες στον βορρά και πουμουσιάριδες στον νότο. Η σημερινή κατάσταση δεν είναι βιώσιμη και πρέπει όλοι να ενωθούμε σε ένα κοινό εθνικό στόχο. Να βρούμε τρόπους να κάψουμε την τουρκική αδιαλαξία. Το Κυπριακό δεν λύθηκε μέχρι σήμερα. Όχι γιατί δεν ήθελαν οι Ελληνοκύπροι. Αλλά είχαμε απέναντί μας και πολιτικές εκ μέρους της Άγκυρας όπως τις τελευταίες. Με την πρόταξη των δύο κρατών που ποτέ μα ποτέ δεν θα γίνει αυτή η θέση αποδεχτή από οποιονδήποτε Ελληνοκύπριο αριστερό ή δεξιό, κεντρό ή σοσιαλιστικό.